Σύνδεση με Θεσσαλονίκη, αν δεν κάνω λάθος. Είστε Θεσσαλονικιός. Καλό βράδυ, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλή επιτυχία και σε εσάς. Ευχαριστούμε πολύ. Για να μας εξηγήσετε τώρα, για εσάς ποιο είναι το διακύβευμα και γιατί είναι κρίσιμες αυτές οι εκλογές. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα και μόνο για μας, κατά τη γνώμη μας, σοβαρό και συνάμα σπουδαίο, θα το έλεγα εγώ, δίλημα για αυτές τις ευρωεκλογές που έχουμε σε μία εβδομάδα μπροστά μας. Κατά τη γνώμη μας, υπάρχει μπροστά μας το διακύβευμα αν θα συνεχιστεί αυτή η αντιλαϊκή πολιτική που έχει χαραχτεί όλα αυτά τα χρόνια και ιδιαίτερα τα τελευταία, που σε αυτή τη φάση στην Ελλάδα υπάρχει με τη μορφή του σημεοφόρου της Νέας Δημοκρατίας και φυσικά ταυτόχρονα τη συνενοχή, τη συμμετοχή και των άλλων πολιτικών κομμάτων που πίνουν νερό στο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα το βασικό στοιχείο για το εκλογικό αποτέλεσμα και αυτής της εκλογικής μάχης είναι κατά πόσο ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει να συνεχιστεί αυτή η αντιλαϊκή λέλαπα που έχει τη μεγάλη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κομμάτων που προανέφερα, ή θα δυναμώσει το ΚΚΕ και μέσα από αυτές τις εκλογές, ώστε να μπορέσει εκεί πέρα που παίρνονται αυτές οι αντιλαϊκές αποφάσεις να είναι πιο ικανό, πιο δυνατό να αποκαλύπτει αυτές τις, αν το θέλετε, τις αποφάσεις που θέλουν να πάρουν το επόμενο διάστημα και ταυτόχρονα να βάλουμε πλώρη και να δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο το ΚΚΕ και τον ελληνικό λαό, τους εργαζόμενους, τους αγρότες, τους αυταπασχολούμενους της πόλης, την νεολαία, τους φοιτητές, για την επόμενη μέρα, γιατί κατά τη γνώμη μας είναι πολύ σπουδαίο την επόμενη μέρα το ΚΚΕ να βγει ακόμα πιο δυνατό μαζί με το λαό, εκεί πέρα που ανατρέπονται αυτές οι αποφάσεις. Αυτό είναι το σύνθημά σας. Αυτές ανατρέπονται στον δρόμο του αγώνα, ανατρέπονται στην πάλη για συλλογικές συμβάσεις, για καλύτερους μισθούς, για δωρεάν πανεπιστήμια. Να μας εξηγήσετε λίγο, κύριε Τζε, τι σημαίνει πιο δυνατό κουκουέ, γιατί αυτό είναι το σύνθημά σας, τις αφήσεις, το σύνθημα που προτάσει το κουκουέ σε αυτή την Ευρωκάλπη. Τι σημαίνει στην πράξη αυτό πιο ισχυρό κουκουέ? Στην πράξη σημαίνει ότι θα πρέπει να συνεχίσει και να μεγαλώσει, κατά τη γνώμη μας, να γιγαντωθεί αυτό το ρεύμα αμφισβήτησης που κυριαρχεί σε πλατιά μάζα κόσμου, εργατών, αυταπασχολούμενων, φτωχών λαϊκών ανθρώπων, που είχε αντανάκλαση και στις προηγούμενες εκλογές, αν το θέλετε, στις δημοτικές, στις περιφερειακές, αλλά και στις εθνικές, αλλά είχε πολύ μεγάλη αντανάκλαση στους δρόμους του αγώνα όλο το προηγούμενο διάστημα. Και θέλω να θυμίσω ότι οι αγώνες που αναπτύχθηκαν τόσο στην εργατική τάξη, με τις μεγαλειώδεις απεργίες, με τις κινητοποιήσεις για το τραγικό έγκλημα των Ντεμπών, με τις κινητοποιήσεις των αγροτών και στην περιοχή σας και εδώ στη Μακεδονία, με τις κινητοποιήσεις των φοιτητών και άλλων κοινωνικών ομάδων, έδειξε ότι η Νέα Δημοκρατία όχι μόνο δεν έχει λευκό πανί για να περνάει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που περνάει, ίσα-ίσα, θα βρεθεί ακόμα σε καλύτερη θέση ο ελληνικός λαός, αν το ΚΚΕ είναι πιο ισχυρό, ώστε να ψαλιδιστεί κι άλλο αυτό το 41%. Γιατί, κυρία Σαρατσαλή, το 41% της Νέας Δημοκρατίας έχει ψαλιδιστεί ένα χρόνο τώρα και αυτό έγινε γιατί το ΚΚΕ έπαιξε πολύ δυνατό ρόλο σε αυτές τις κινητοποιήσεις, αλλά και πολύ δυνατό ρόλο και στο τι ανέδειξε μέσα και από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, αλλά και από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και κατά τη γνώμη μας, αυτή η ισχυροποίηση πρέπει να γίνει και μέσα και έξω από τη Βουλή. Ναι. Θέλω όμως να σας ρωτήσω, ο πολίτης που νιώθει Ευρωπαίος πολίτης, ο Έλληνας που νιώθει Ευρωπαίος και θέλει να έχει στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο Έλληνες Ευρωβουλευτές που θα παλέψουν για μια πιο ισχυρή, πιο ενωμένη Ευρώπη και για να έχει η Ελλάδα έναν πιο αναβαθμισμένο ρόλο μέσα στην Ευρώπη. Γιατί να στηρίξει το κουκουέ που στην ουσία είναι απομονωμένο στις Βρυξέλλες? Δεν ανήκουν οι ευρωβουλευτές σας σε καμία ευρωομάδα. Αυτή η απομόνωση λοιπόν είναι προς όφελος της Ελλάδας και πώς πρέπει να σκεφτούν οι Έλληνες που νιώθουν Ευρωπαίοι, γιατί να στηρίξουν την δική σας δύναμη?
Κατά τη γνώμη μας, καθόλου απομονωμένη δεν είναι η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος, ίσα-ίσα που απομονωμένος είναι ο ελληνικός λαός, τα εργατικά λαϊκά τμήματα, γιατί τον βάζουν και οι κυβερνήσεις, αλλά και τα πολιτικά κόμματα που πίνουν νερό στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια μέγενη εξελίξεων, που είναι αποφάσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η μέγενη των πολέμων, όπως είναι η μέγενη των ανταγωνισμών, όπως είναι η μέγενη της ακρίβειας, όπως είναι η μέγενη της κοινής αγροτικής πολιτικής που έχει φέρει τον αγροτικό κόσμο σε αυτό το σημείο που τον έχει φέρει στην Ελλάδα. Αυτή είναι η απομόνωση. Κατά τη γνώμη μας, υπάρχουν δύο ευρωπαϊκές ενώσεις, να το πω έτσι, δύο Ευρώπες. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή που ξέρουμε, αυτή που γνωρίζουμε, των πολυεθνικών, των πολέμων, της ακρίβειας, της δυστυχίας. Και υπάρχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, κατά τη γνώμη μας, των λαών, η Ευρωπαϊκή Ένωση που μπορεί να είναι φιλιωμένη μεταξύ της, χωρίς ανταγωνισμούς, που μπορεί να παίξει ρόλο, να παίξουν ρόλο οι λαοί αυτής της Ευρώπης για να μπορούσαν να ευημερήσουν ο καθένας στον τόπο του. Και γι' αυτό εμείς λέμε ότι κάθε άλλο παρά απομόνωση δεν είναι η πρόταση του ΚΚΕ. Ίσα-ίσα που το ΚΚΕ είναι αυτός ο κρίκος που θα ενώσει την εργατική τάξη με τα άλλα λαϊκά στρώματα, ώστε να έρθουν από καλύτερες πλευρές το επόμενο διάστημα, από καλύτερες θέσεις μάλλον, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε αυτά τα λαϊκά δικαιώματα, για να μπορέσουμε να πάρουμε πίσω κατακτήσεις που υπήρχαν το προηγούμενο διάστημα και σε μισθούς και σε συντάξεις, και να καταργηθούν οι άδικοι φόροι και να πάρουμε μέτρα ανακούφισης για την ακρίβεια που μαστίζει αυτή τη στιγμή την τεράστια πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Και όλα αυτά το λέμε γιατί είναι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα η απομόνωση των εργαζομένων της χώρας μας, των φτωχών λαϊκών ανθρώπων της χώρας μας, είναι έτσι κι αλλιώς μέσα σε αυτή την ένωση των πολυεθνικών και των πολέμων. Την ένωση των λόμπι, την ένωση της ακρίβειας, των πράσινων business κτλ. Άρα δεν ισχύει αυτό που προωθούν τα άλλα κόμματα, ότι το ΚΚΕ θέλει να απομονώσει τη χώρα κτλ. Ίσα-ίσα κάθε άλλο. Και αυτό που θα ενώσει την εργατική τάξη για τα λαϊκά συμφέροντα που υπάρχουν. Ο φόβος να στραφεί στα άκρα και στην άκρα δεξιά είναι υπαρκτός για σας σε αυτή την Ευρωκάλπη? Και αν Κοιτάξτε, ναι... υπάρχουν χώρες που έτσι και αλλιώς υπάρχουν ακροδεξιά κόμματα στην κυβέρνηση, όπως είναι στην Ιταλία, η Μελώνη κτλ. Κατά τη γνώμη μας, είναι η όψη του ίδιου νομίσματος, η άκρα δεξιά κτλ. Και να θυμίσουμε ότι είναι επίσημη ιδεολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να κάνει αχταρμά αντιεπιστημονικές απόψεις, κατά τη γνώμη μας αντικομμουνιστικές απόψεις, βάζοντας στο κάδρο τον κομμουνισμό, για παράδειγμα, με τον φασισμό και εξισώνοντάς τον. Κατά τη γνώμη μας, οι ακροδεξιές, αν το θέλετε, πολιτικές που μπορεί και να αυξάνονται σε κάποιες χώρες και τα λοιπά, θα εξυπηρετήσουν την κερδοφορία των πολυεθνικών. Αυτόν τον λόγο έχουν και τις βγάζουν προς τα έξω. Τα αριστερά, τα οράματα της αριστεράς, γιατί δεν εμπνέουν τον κόσμο τα τελευταία χρόνια, έχετε απάντηση σε αυτό, πανευρωπαϊκά, γιατί δεν τον εμπνέουν? Κατά τη γνώμη μας, δεν θέλω να το βάλω με γεωγραφικό προσδιορισμό. Κατά τη γνώμη μας, υπάρχουν πολύ θετικά δείγματα, ιδιαίτερα από αυτό το χρόνο που πέρασαν, και σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στη χώρα μας, που ξεδιπλώθηκαν, ξεσπάσαν μεγάλοι απεργιακοί αγώνες. Να σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα, ότι τα τραχτέρ, που ήταν χιλιάδες τραχτέρ, φτάσανε μέχρι και τον πύργο του Άιφελ στη Γαλλία, ακόμα και στις Βρυξέλλες. Αυτά είναι δείγματα που ο ελληνικός λαός μπορεί να τα δει κατάματα και να πει ότι δεν είναι μόνος. Ή για παράδειγμα το γεγονός και στην Ελλάδα μέσα, ότι υπάρχει ένα τέτοιο ταξικό κίνημα που παλεύει για συλλογικές συμβάσεις, που παλεύει σε χώρους εργασίας κάτω από δύσκολες συνθήκες. Το παράδειγμα της περιοχής σας με τη Λάρκο είναι ενδεικτικό το τι μπορεί να καταφέρει ένας εργαζόμενος όταν είναι οργανωμένος, όταν παλεύει με σωστά πολιτικά πλαίσια κτλ. Για τη δουλειά του, για τη ζωή του. Ή το παράδειγμα της Κόσκο, ή το παράδειγμα των αγροτών με τα μπλόκα τους κτλ. Όλα αυτά είναι δείγματα τα οποία όχι μόνο δεν μας ανησυχούν, ίσα-ίσα που μας ενθαρρύνουν να συνεχίσουμε με ακόμα περισσότερη δύναμη το επόμενο διάστημα, και αυτό θα έχει και αντανάκλαση
και στις εκλογές, αλλά πολύ περισσότερο θα έχει αντανάκλαση στο ίδιο το κίνημα για να στρέψει τα βόλια του, όπως λέμε εισαγωγικά, στον κύριο αντίπαλο, που ο κύριος αντίπαλος σε αυτή τη φάση είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματα που τη στηρίζουν. Γιατί από εκεί έρχονται όλες οι πολιτικές αποφάσεις. Και να σας θυμίσω ότι το 95 περίπου τα 100 των ευρωπαϊκών οδηγιών που πέρασαν το προηγούμενο διάστημα έγιναν ελληνικοί νόμοι. Και σε αυτά, ξέρετε, υπάρχει στρατηγική σύμπλευση πολύ μεγάλη από όλα τα υπόλοιπα κόμματα πλην του ΚΚΕ. Και θα σας φέρω μόνο τα δύο στοιχεία. Ό,τι ψήφισε η Νέα Δημοκρατία το προηγούμενο διάστημα στην Ευρωβουλή, κατά 90% το ίδιο πράγμα ψήφισε και το ΠΑΣΟΚ. Κατά 75% το ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ και κατά 54% το ψήφισε ο Βελόπουλος. Επί της ουσίας μιλάμε για ένα μαύρο μπλοκ δυνάμεων που έχει πέσει να κατασπαράξει ό,τι λαϊκό δικαίωμα υπάρχει προς το συμφέρον των πολυεθνικών, προς το συμφέρον των λόμπι, για να κατεβεί κάτω κι άλλο η εργατική δύναμη, για να ξεκληριστεί κι άλλο η μικρομεσαία αγροτιά, ώστε να θησαυρίζουν μία χούφτα λίγη, μία χούφτα παράσιτα, εμείς το λέμε, που δεν ξέρουν πού κάνουν, βρίσκονται τα εργοστάσια τους και τα γραφεία τους, στην πλάτη των εργαζομένων. Τέτοιοι αγώνες θα ξεσπάσουν το επόμενο διάστημα και είμαστε αισιόδοξοι, και ταυτόχρονα είμαστε αισιόδοξοι ότι όσο πιο ισχυρό είναι το ΚΚΕ μέσα στη Βουλή και στην Ευρωβουλή, αυτοί οι αγώνες θα είναι ακόμα πιο δυνατοί το επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ για απόψε. Πρέπει να σας ευχαριστήσω. Το ποσοστό που θα λάβει την επόμενη Κυριακή το ΚΚΕ θα το σχολιάσουμε και είμαι σίγουρη ότι θα μας απασχολήσει σε αυτή την Ευρωκάλπη. Να είστε καλά. Καλή Εμείς προσωπική θεωρούμε επιτυχία. Ότι θα το σχολιάσουμε από τη θετική πλευρά, γιατί θεωρούμε ότι θα κάνουμε την έκπληξη και ότι θα είναι αρκετά ανεβασμένο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.